Το Γεροδήμο. Ναι. Εγερασάμω ρε παιδιά, 50 χρόνους κλέφτης, τον ύπνο δεν χόρτασα και τώρα σταμένος θέλω να πάω να κοιμηθώ. Εστέρεψε η καρδιά μου, βρυσί το αίμα, το χύσα, στα λάγματια δεν μένει. Καημένα μου παιδιά, στα λάγματια δεν μένει. Ποιος ξέρει από το μνήμα μου τι δέντρο θα φυτρώσει, κι αν ξεφυτρώσει πλάτανος στο νησιό μου από κάτω, θα έρχονται τα κλεφτόπουλα, τα αρμάτα να κρεμνάνε, να πλένουν τις λαβόματιες, το Δήμο να σχορνάνε. Καημένα μου παιδιά, το Δήμο να σχορνάνε. Κι αν κι Παρίσι πένθυμο και μαύρο φορεμένο, φύτρωση από το μνήμα μου, εγώ θα περιμένω. Να έρχονται τα κλεφτόπουλα, τα μήλα μου να παίρνουν, να ρίχνουν τη σκοπόβολη, τη λευτεριά να φέρουν. Καημένα μου παιδιά, τη λευτεριά να φέρουν. Κι ας έρθει ένα κλεφτόπουλο, τα άρματα μου να πάρει το του φέκι μου, τάξιο μου καρδιοφίλι, να το βροντίξει 3 φορές και 3 φορές να κράξει. Ο Γεροδήμος πέθανε, ο Γεροδήμος πάει. Καημένα μου παιδιά, ο Γεροδήμος πάει. Αυτό. Πάρα πολύ ωραία το είπες. Πάρα πολύ ωραία το είπες. Αυτό το είπα η 3η, 4η τάξη ήμουνα και με ανεβάσανε απάνω σε ένα τραπέζι και το είπα, είχαμε γιορτή του σχολείου, 25 Μαρτίου ήτανε. Μας πήγανε στην εκκλησία και στάθηκε και κόσμος που ήταν όταν τελείωσε η εκκλησία. Κάναμε γιορτή εμείς τα παιδιά έξω από την εκκλησία και ήταν και κόσμος και άκουγε. Και με ανεβάσανε πάνω στο τραπέζι και το είπα. Πόσο χρονών? Αυτό. Πόσο χρονών ήσουνα? Δεν θυμάμαι τώρα αν δεν ήμουνα όμως στην 6η, ή 4η ήμουνα ή 3η, όχι 5η και 6η, γιατί η 5η και 6η ήταν σε άλλο, είχαμε μικρό σχολείο και η 5η και 6η ήταν αλλού, σε άλλο σχολείο. Εμείς τα μικρά είμαστε σε άλλο σχολείο μέχρι την 4η. Μπράβο.